Πού είμαι? Πού είναι αυτό το μαγευτικό τοπίο? Αυτό το μαγευτικό τοπίο είναι στην Κύπρο, είμαι στον 5ο όροφο και μπορεί να πέσω κάτω, είναι λίγο ψηλά. Η θάλασσα είναι τέλεια, μόλις φτάσαμε και θα βάλουμε μαγιό για να πάμε να κολυμπήσουμε Νοέμβρη μήνα. Νοέμβρη μήνα. Το ξαναλέω για όποιον δεν το κατάλαβε ή δεν το πίστεψε, θα μπω στη θάλασσα. Πάμε να κάνουμε και ένα σωστό room tour. Από εδώ καθρέφτης, μετά κι άλλος καθρέφτης. Εδώ είναι το μπάνιο, θα σας το δείξω λίγο. Και πάμε κρεβάτι, τηλεόραση, κάτι παίζει, δεν ξέρω τι είναι, και άλλος καθρέφτης για να κοιτιέμαι όλη μέρα. Καθιστικό μας έχουν βάλει φρουτάκια από εδώ, φρουτάκια από εδώ, γλυκάκια από εδώ. Α, έχει και σαμπάνια. Καθιστικό. Και εδώ το τέλειο. Έχουμε και ένα καθιστικό εδώ για να καθόμαστε να χαζεύουμε αυτή τη θέα με τις ώρες. Εδώ στα γλυκάκια έχω εντοπίσει έναν κορμό. Α, έχει και ένα σοκολάτας. Τι να φάω? Να φάω κορμό ή το άλλο, σαν κέικ σοκολάτας, είναι κάτι τέτοιο. Σαν μπράουνι. Κορμό. Τι στην υγειά μου, ρε, τι κάνω? Όλα καλά, λίγο έπεσα. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε και από τα φρουτάκια. Έχουμε αυτό που είναι σαν πορτοκάλι σε χρώμα καρπουζιού. Είναι ξινό, είναι σουγγούνι. Γεύση πορτοκάλι έχει. Πορτοκάλι, αλλά είναι ξινό. Να σας δείξω και το μπάνιο μας. Έχουμε κλασικά 2 νηπτήρες και πέρσι που ήρθα σε αυτό το ξενοδοχείο. Α, βασικά αυτό δεν το έχω πει. Πέρσι που ήρθα και ήμουν πάλι στο ίδιο ξενοδοχείο, σε άλλο δωμάτιο. Έχουμε ντουζιέρα. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το μάρμαρο εντωμεταξύ, αλλά τέλος πάντων θα βγάλω τρομερές φώτο και εδώ. Ο μπιντές. Και αυτό. Να είμαστε στη θάλασσα που βλέπαμε από το μπαλκόνι, η οποία λέγεται νησί Beach λόγω του νησιού που έχει απέναντι, στο οποίο πας περπατώντας. Μπήκα απευθείας στη θάλασσα γιατί το είχα πάρει απόφαση και έπρεπε να γίνει γρήγορα η δουλειά πριν αλλάξω γνώμη. Περπατούσα και δεν βάθαινε κάπου για να βουτήξω. Μια φορά ήθελα κάτι ο άνθρωπος και δεν το ήθελε η φύση. Τη μέρα που φτάσαμε, μάλλον φέραμε και τον άνεμο μαζί μας, γιατί όπως πληροφορήθηκα δεν φυσούσε μέχρι να φτάσουμε. Οπότε με το δίκιο μου να συμπεράνω πως η μητέρα φύση έχει κάποιο πρόβλημα μαζί μου και ιδού η επιβεβαίωση για όποιον δεν με πιστεύει. Προσπαθούσα πάρα πολύ ώρα να βάλω το κιμονό μου που το έκοβε βόλτες στον αέρα και δεν με άφηνε να το φορέσω. Παρ' όλα αυτά, εγώ πέρασα υπέροχα. Δεν θα άφηνα κάτι τόσο σήμαντο να μου χαλάσει το τριήμερο. Σε ποιο μέρο? Στο 23. Λοιπόν, ετοιμαστήκαμε. Θα πάμε μια βόλτα στη Μαρίνα, νομίζω, δεν ξέρω πού. Πάντως κάπου εδώ Αγία Νάπα. Η θεία μου και ότι έχει κατέβει ήδη κάτω. Εγώ ετοιμαζόμουν. Δεν ταιριάζει πολύ αυτό με αυτά, αλλά εντάξει. Φτάσαμε εκεί που σας είπα, τελικά σωστά τα είπα, στη Μαρίνα ήρθαμε. Από πίσω μου είναι ο ουρανοξύστης που νομίζω όταν είχα έρθει πέρσι δεν ήταν έτοιμος. Σίγουρα δεν είχε ανοίξει, τώρα δεν θυμάμαι αν ήταν τόσο μεγάλος ή χτίστηκε περαιτέρω. Έχει βγει και το φεγγάρι, τι ωραία είναι. Νωρίς πάντως είναι 5 και έχει βγει το φεγγάρι. Ήρθαμε λίγο να περάσουμε την ώρα μας εδώ και μετά θα πάμε στο κέντρο της Αγίας Νάπας να βγάλουμε κι άλλες φωτογραφίες, γιατί γι' αυτό ήρθαμε στην Κύπρο, για να βγάλουμε φωτογραφίες. Όσες δεν βγάλαμε το καλοκαίρι, θα τις βγάλουμε τώρα. Γεια σου ψιψίνα! Θες να γίνουμε φίλες? Όχι, κρυώνεις? Δεν τόσο. Είσαι ένας κούκλος ή κούκλα, δεν ξέρω τι είσαι.
Κάτι που παρατήρησα είναι πως η Κύπρος είναι γεμάτη αδέσποτες γάτες που τις προσέχουν τα καταστήματα, αλλά κανένα αδέσποτο σκύλο. Μόλις φτάσαμε κέντρο Αγία Νάπα. Το μαλλί μου, εντάξει, έχω γίνει σαν τρελή, αλλά τέλος πάντων έχω αρχίσει να πεινάω. Να φάμε στο Ζορπά. Πού θα φάμε? Ξέρεις συγκεκριμένα που θα μας πας? Α, εντάξει. Να ξέρετε, έχω τον ξάδερφο μου και τη θεία μου μαζί. Μην νομίζετε ότι μιλάω σε αγνώστους ή δεν ξέρω, σε φαντάσματα. Απλά δεν απαντάνε γιατί είναι τροπαλή. Πιο μικρό πεθαίνει. Ήρθε ο γύρος, κάνει 6,90 κάνει αυτό το πράγμα και είναι full μικρό. Είναι γλυκούλι, τίποτα. Εύχομαι τουλάχιστον να είναι νόστιμο. Είναι ok ο γύρος. Ένα 6 στα 10. Δεν είναι και πολύ, αλλά τρώγεται. Είμαστε στο κέντρο της Αγίας Νάπας και δείτε εδώ, δείτε! Έχουν αρχίσει να στολίζουν για Χριστούγεννα. Έχει και ένα πολύ ωραίο, πώς λέγεται αυτό, ένα έλκυθρο που φωτίζει και πάρα πολύ ωραία, να πούμε σε αυτό το σημείο. Και εδώ Αγία Νάπα. Ναι, είμαστε εδώ, στο κέντρο της ζωής της Αγίας Νάπας. Η κάμερα κοντεύει να σβήσει, δεν έχω πολύ μπαταρία. Αλλά εντάξει, δεν έχει ζωή, παιδιά. Έχουμε έρθει Νοέμβρη μήνα, τα περισσότερα μαγαζιά είναι κλειστά. Δηλαδή, άμα κοιτάξετε γύρω μου, είναι κλειστά. Είναι πολύ λίγα πράγματα ανοιχτά. Ίσα ίσα για εμάς τους τελευταίους. Να σε κάνω την κουρτίνα. Κάνε λίγο την κουρτίνα. Πρώτα περίμενε να χαμηλώσω τα φώτα πρώτα. Τα χαμηλώνουμε από εδώ. Έτσι και τώρα πατάμε αυτό για να κλείσει η κουρτίνα. Κλείνει. Είναι κλειστή, άνοιξε. Τι κάνει? Δεν κάνει τίποτα. Περίμενε. Όχι, αφού πριν την ανοίγω κλείναμε. Να το πατήσω εγώ από εδώ. Κάτσε. Open. Να το ανοίγει. Με το open ανοίγει η κουρτίνα, παιδιά. Αυτό είναι σύστημα. Εδώ εμείς χωριάτες έχουμε εντυπωσιαστεί. Καλημέρα, καλημέρα. Ξυπνήσαμε πριν λίγο. Βάλαμε τα ρούχα που θα βάλουμε. Πάμε για πρωινό και μετά θα έρθουμε να βαφτούμε. Εδώ πέρα με βλέπετε έτσι κόκκινη γιατί νευρίασα, είχα πολλά σπυράκια και άρχισα να τα σπάω σήμερα το πρωί και σε λίγο πιστεύω δεν θα είμαι τόσο κόκκινο. Πρώτο πράγμα που κάνουμε όταν ξυπνάμε σε ένα τέτοιο ξενοδοχείο είναι να πειράξουμε τις κουρτίνες. Πατήσαμε το open. Τρομερό. Και τώρα το ξανακλείνουμε γιατί ο ήλιος καίει, παιδιά, από τέτοια ώρα. Είναι 8.30 το πρωί και καίει ο ήλιος, δεν αντέχεις πολύ. Αυτό που δεν μπορώ στο ξενοδοχείο είναι ότι έχει καταβάσει μόνο αλμυρά πράγματα και εμείς που τρώμε γλυκά δεν έχουμε πολλές επιλογές. Μόλις κατεβήκαμε στη Λευκοσία, έχω πάθει ένα πολιτισμικό σοκ σχετικά με τα φανάρια και το ότι οδηγάνε ανάποδα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Έλληνες είναι κατά βάθος, δηλαδή άμα τους ρωτήσεις πιο πολλοί Έλληνες νιώθουν οι Κύπροι παρά Άγγλοι, γιατί οδηγάνε από την ανάποδη. Δεύτερη μέρα το πρόγραμμα έχει Λευκοσία, που δεν πήγα καθόλου την προηγούμενη φορά. Το λέω αρκετές φορές μέσα στο βίντεο, αλλά πραγματικά η οργάνωση είναι σε άλλο level. Τα έχουν όλα πάρα πολύ τακτοποιημένα. Το μόνο μου παράπονο είναι η συγκοινωνία από Πάφο για Αγία Νάπα και το αντίστοιχο. Δείτε εδώ παγκάκια. Είναι σαν τέτοιο, πώς λέγονται ρε, σαν σανίδι του σερφ. Τώρα βρισκόμαστε στην Ερμού της Κύπρου, λέγεται Λίδρα αν θυμάμαι σωστά. Λίδρας, έχει και στο τέλος. Έχει διάφορα μαγαζάκια, τώρα περνάμε ένα Burger King. Λοιπόν, βρήκα και τα Prime εδώ πέρα και σε καλή τιμή, Θεσσαλονίκη νομίζω κάνουν 6 ευρώ. Να κάτι που είναι πιο οικονομικό στην Κύπρο από ό,τι στην Ελλάδα. Ήθελα πάρα πολύ να πάω στα κατεχόμενα, οπότε πήραμε το δρόμο προς εκεί. Είχα ακούσει πως σε πιάνει μία ανατριχίλα η οποία ισχύει. Όσο χαρούμενο και να βλέπεις τον κόσμο εκεί κοντά στην πράσινη γραμμή, υπάρχει κάτι στην ατμόσφαιρα. Γεια σου! Γεια σου, θες να μιλήσεις, να μου πεις κάτι?
Όχι. Ήρθαμε σε ένα καφέ έτσι να κάτσουμε λίγο και από πίσω μου είναι τα βαρέλια γιατί ξεκινάει η τουρκική πλευρά. Η πράσινη γραμμή. Δεν το περίμενα, η μπουγάτσα τους είναι πολύ μπουγάτσα. Είναι σαν να τρώω σιγάρια, ναι. Που στη Θεσσαλονίκη πολλά δεν έχουν ωραία μπουγάτσα. Πρέπει να ψάξεις για να βρεις ωραία μπουγάτσα. Ανάλογα σε ποια χώρα βρίσκεσαι, ο καφές που γίνεται στον Μπρίκι αλλάζει καταγωγή. Δηλαδή, από τη στιγμή που βρισκόμαστε στην Κύπρο, πρέπει να ζητάμε κυπριακό και όχι ελληνικό. Ασχέτως που είναι ο ίδιος. Εγώ πάλι καλά δεν πίνω καφέ, οπότε δεν είχα κάποιο πρόβλημα με το φυσικό μου χυμό. Έπειτα, πριν περάσουμε στην τουρκική πλευρά, κάναμε λίγο το γύρο στην πράσινη γραμμή. Ενώ όλη η πόλη έχει πάρει μια πιο μοντέρνα μορφή, εκεί πέρα πολλά κτίρια παραμένουν παλιά και σε βάζω σε ένα άλλο κλίμα. Εγώ προσωπικά ένιωθα λίγο περίεργα. Άσχημα περίεργα, μου έβγαζε μια θλίψη. Στεναχωρήθηκα για αυτούς που ζούσαν στην απέναντι πλευρά και αναγκάστηκαν να αφήσουν τα σπίτια και τα καταστήματά τους. Τέλος πάντων, αν θέλετε να περάσετε στην τουρκική πλευρά, είναι σαν να περνάτε σύνορα. Πρέπει να έχετε την ταυτότητά σας μαζί, γίνεται ένας μικρός έλεγχος και μετά φτάνει σε κάτι τελείως διαφορετικό. Από τη μία η Κύπρος που έχει εξελιχθεί, έχει ουρανοξύστες και είναι όλα καινούρια, και από την άλλη αυτό. Ακόμα και ο πέτρινος δρόμος είναι χωρίς πέτρες. Όλο το υπόλοιπο θυμίζει τοπίο από ελληνική ταινία του 70. Περάσαμε πώς λέγεται στα ελληνικά, στην πράσινη γραμμή. Δεν έβγαλα καθόλου την κάμερα, ό,τι τράβηξα ελαφρώς είναι με το κινητό και σχετικά κρυφά, γιατί έχουν ένα κόμπλεξ με τους Έλληνες. Δηλαδή, αν θεωρείτε ότι στην Ελλάδα υπάρχουν ρατσιστές, ελάτε εδώ πέρα να δείτε τι πάει να πει ρατσισμός. 10 φορές χειρότερα τα πράγματα. Άλλαξαν τα σχέδια, από Λεμεσό ήρθαμε Λάρνακα γιατί χάσαμε το κτέλ. Και το επόμενο ήταν αρκετά αργά. Εδώ πέρα στην Κύπρο έχουμε μία ώρα διαφορά, που σημαίνει ότι νυχτώνει κατά τις 5. Οπότε άμα παίρνουμε το 2 ώρες μετά δεν θα προλαβαίνουμε να δούμε σχεδόν τίποτα, γιατί θα είχε σκοτάδι. Τώρα περπατάμε στην παραλιακή, όλη η θάλασσα στα πόδια μας. Θα πάμε να φάμε. Ωραία. Την είδες? Έπεισε. Κάτσαμε να φάμε και πήρα μία γαριδομακαρονάδα. Μου φαίνεται δεν μου αρέσει, αλλά εντάξει, πάλι θα φάω. Έφαγα, ξέχασα να σας ανοίξω. Ήταν νόστιμο, δεν το περίμενα, δηλαδή σίγουρα πολύ καλύτερο από το χθεσινό. Να του βάλω ένα 7 στα 10. Εκεί νομίζω είναι καλά, και ακόμα η λευκή σάλτσα δεν με έχει πάει τέτοιο, γιατί έχω ένα θεματάκι, γι' αυτό τη φοβήθηκα. Αλλά προς το παρόν νιώθω υπέροχα. Έχουμε γυρίσει εδώ και πόσες ώρες στο ξενοδοχείο. Και γιατί φαίνονται έτσι? Το φωτισμό είναι. Όπα. Εντάξει, έστρωσε. Λοιπόν, έχουμε γυρίσει εδώ και πόσες ώρες από Λεμεσό, ήμασταν Θεία. Λάρνακα, τα έχω μπερδέψει. Από τη Λάρνακα, αλλά ήμασταν πτώμα από το περπάτημα και απλά ξαπλώναμε 5 ώρες. Τη Λευκοσία την είδα. Και τώρα θα πάμε στο Σορπά επιτέλους να φάμε, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ ο Σορπάς. Έχει την καλύτερη τιμή, έχει την καλύτερη ποιότητα, έχει και επιλογές, έχει και πολύ ωραία τόστ. Τόστ, παύλα σάντουιτς, όλο αυτό. Έχω ξεβαφτεί. Οι σπυρούκλες μου πάλι βγήκαν στη φόρα. Πάνω σου είναι για πρωινό, είναι μεσημεριανό, για βραδινό, ό,τι και να θες έχει. Πώς περάσατε? Μια
Καλημέρα, δεν σας άνοιξα, δεν χρειάζεται να ξαναδείτε το πρωινό. Κρέπες έφαγα, δεν ήταν πολύ ωραίες, αλλά εντάξει, προφανώς αφού δεν τις έκανα εγώ, τι περιμένουμε. Ετοιμαστήκαμε και είμαστε στη στάση για να πάμε... Κάβο Γκρέκο. Και εκεί πέρα πληροφορήθηκα ότι έχει εκεί κοντά και πολλά αγάλματα. Δεν ξέρω ποιο θα μου αρέσει να βγάλω φωτογραφία μαζί του. Είναι η Καμάρα, Κόρακα, ένα φυσικό γεφύρι. Λοιπόν, είναι η κάμαρα του Κόρακα. Αυτό θα αρέσει πάρα πολύ στη γιαγιά μου την Ολυμπία, γιατί λέει συνέχεια «Άι στον Κόρακα». Α, Καμάρα. Τι Καμάρα, τι κάμαρα, ό,τι είναι τώρα αυτό. Τι άλλο έχει? Υποθαλάσσιο, τι είπες? Όχι υποθαλάσσιο. Θαλάσσιες σπηλιές. Α, θαλάσσιες σπηλιές και μόλις ήρθε το αστικό. Μόλις κατεβήκαμε από το λεωφορείο, έχει 5 λεπτά περπάτημα μέχρι να φτάσουμε στο Κάβο Γκρέκο. Στο καλό, έχω φάει όλο μου το μαλλί. Σήμερα πάλι καλά δεν φυσάει. Πραγματικά νομίζω ότι την πρώτη μέρα θα την κάνω όλη με voice over, γιατί φυσάει, δεν νομίζω ότι θα ακούγεται και κάτι. Θέλω να πω για τα αστικά λεωφορεία ότι είναι πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραία εδώ στην Κύπρο, είναι πολύ οργανωμένα. Γενικώς πολλά πράγματα είναι πολύ πιο οργανωμένα. Έχουν πολύ ωραίους δρόμους. Δεν έχει μισή λακκούβα. Μισή λακκούβα και οι δρόμοι φαίνεται ότι δεν είναι καινούργιοι τύπου να έγιναν φέτος. Έχουν τα χρονάκια τους. Βέβαια δεν είναι και πολύ παλιοί, αλλά το προσέχουν, τα έχουν όλα πολύ προσέχμενα, δεν έχει σκουπίδια κάτω. Μπράβο στην Κύπρο. Τελευταία μέρα, αφού αύριο πετάμε ξημερώματα. Να δώσω ένα tip που εμείς δεν γνωρίζαμε. Υπάρχει μερίσιο εισιτήριο στα 5 ευρώ, οπότε αν είναι να κάνετε τη διαδρομή που κάναμε εμείς με τα αστικά, συμφέρει να πάρετε αυτό το εισιτήριο από το να κόβετε συνέχεια 1,5 ευρώ την κάθε διαδρομή. Η πρώτη στάση ήταν το γεφύρι του Κόρακα και μετά στις θαλάσσιες σπηλιές, οι οποίες είναι κάτω από αυτό το μέρος που περπατάμε. Νομίζω πάει και καραβάκι το καλοκαίρι αν θέλεις να κολυμπήσεις, αλλά προφανώς δεν μπαίνει μέχρι μέσα που έχει βράχια. Τα έχω κάνει όλα για το YouTube, αλήθεια. Έχω κατέβει στις σπηλιές εδώ κάτω που πρέπει... Είναι μικρό το περπάτημα που έχεις να κάνεις, αλλά είναι τόσο τρομακτικό, γιατί μπορείς να φύγεις σε βράχια, να πεθάνεις, ακαριέα, απευθείας. Παρ' όλα αυτά το έκανα και αυτό. Παναγίτσα μου. Τελευταία στάση για σήμερα, τα αγάλματα, είναι Διεθνές Πάρκο Γλυπτικής της Αγίας Νάπας από ό,τι βλέπω. Σε εξωτερικό χώρο, να παίρνουμε και τον αέρα μας βλέπει ο ήλιος. Μήπως πάρουμε και λίγο χρώμα Νοέμβρη μήνα. Τελευταία στάση, το πάρκο με τα αγάλματα. Όλα είναι δωρεάν, δεν έχει είσοδο πουθενά. Το συγκεκριμένο είχε και βρύσες με πόσιμο νερό σε αρκετά μέρη μέσα στο πάρκο, όπως και μπαγκάκια. Δεν το έχω κοιτάξει, αλλά πρέπει να έχει 25 βαθμούς. Έχει πάρα πολύ ζέστη και τώρα που θα γυρίσουμε στο ξενοδοχείο θα βάλω... Όχι, φοράω μαγιό. Θα πάρω την πετσέτα μου και θα πάω στη θάλασσα να κάνω άλλο ένα μπάνιο. Νοέμβρη μήνα, ένα μήνα πριν από τα Χριστούγεννα, εγώ θα κάνω μπάνιο. Εγώ που είμαι ο πιο κρυουλιάρης άνθρωπος του κόσμου και κάνω 20 λεπτά για να μπω μέσα στη θάλασσα. Εδώ πέρα μπαίνω μέσα σε δευτερόλεπτα. Ψάχνω τόση ώρα, έλεγα δεν θα βρω ένα άγαλμα σαν εμένα και δείτε, το έχουν κάνει unicorn. Δεν λέει καν... Α, λέει τι είναι. Τι είσαι εσύ? Η θεά του ουράνιου τόξου. Είμαι η θεά του ουράνιου τόξου και δεν το ήξερα τόσα χρόνια, μόλις το έμαθα. Έπρεπε να έρθω Κύπρο για να μάθω ποια είμαι. Κάτι άλλο σχετικά με τα λεωφορεία εδώ πέρα είναι ότι έχουν σκάνερ σε κάθε στάση. Και βλέπεις σε πόση ώρα θα έρθει το λεωφορείο, οπότε δεν κάθεσαι να ψάχνεις γραμμές το ένα το άλλο. Πας σε μια στάση και στα βγάζει όλα. Στην τρελή κυκλοφορά. Το μαλλί μου τι έχει πάθει. Ετοιμαστήκαμε για το πάρτι του ξενοδοχείου. Το θέμα, το είπα, είναι unicorn.
Με έκαναν και θέμα. Τι άλλο θέλω σε αυτή τη ζωή. Διακριτικότατη όπως πάντα. Τα μαλλιά μου ακόμα αντέχουνε. Θέλουν μια θεραπεία όταν γυρίσω στη Θεσσαλονίκη, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Αυτός είναι ο λόγος που ήρθαμε Κύπρο. Το πάρτι που διοργάνωσε το ξενοδοχείο για να ευχαριστήσει όσους εργάστηκαν όλους αυτούς τους μήνες που, όπως μας είπαν, είναι από τα μεγαλύτερα καλοκαίρια που έχουν εργαστεί, διότι συνήθως μέχρι Οκτώβρη έχουν κλείσει. Αφού ευχαρίστησαν τα παιδιά και κάποια τα βράβευσαν κιόλας, ήρθε η ώρα της μάσας. Είχαν ένα τεράστιο μπουφέ για να ικανοποιήσουν τους πάντες. Είχε κρεατικά, νηστίσιμα, κινέζικο, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Το ίδιο ισχύει και για τα γλυκά και για τα ποτά. Εγώ, αφού έφαγα, περίμενα να βγάλω αυτό το μικρό κλιπ από το βαρθακούρι και έφυγα να ετοιμάσω τα πράγματά μου. Δεν θα πάω ποτέ στο Survivor. Δεν αντέχω να τρώω μόνο αυτό. Γύρισα στο δωμάτιο, η ώρα είναι 10:51, που σημαίνει ότι σε λίγες ώρες φεύγουμε, 3 η ώρα τα ξημερώματα πρέπει να ξυπνήσουμε για να πάμε στο αεροδρόμιο, γιατί πετάμε κατά τις 6:30. Πρέπει να πάμε 2 ώρες νωρίτερα, να ετοιμαστούμε, το αεροδρόμιο δεν είναι και εδώ δίπλα. Εδώ πέρα βρέχει καταρακτωδώς, μπουμπουνίζει full. Και πραγματικά εύχομαι σε λίγο να σταματήσει, ώστε να μην έχουμε θέμα με την... ώστε να μην έχουμε θέμα με την πτήση και να μπορέσουμε να γυρίσουμε στα σπίτια μας και κυρίως εγώ να γυρίσω στη Μέλανη που μόλις έχει κάνει την εγχείρηση και την παράτησα μόνη της. Δεν είναι μόνη της, είναι με τον πατέρα της, αλλά εντάξει, έχω μερικές τύψεις. Εύχομαι να ακούσει και αυτό. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, μια εγγραφή, ένα σχόλιο, ό,τι επιθυμείτε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!